Aga is back. Groms is back. War is back. Ήρθαμε. Ήρθαμε λοιπόν ξανά με Team Wars. Επιτέλους, είμαστε πάλι εδώ. Εντάξει, είναι περίοδο το συνέστημα. Έχουμε πολύ καιρό να κάνουμε κάτι. Πολύ καιρό. Να είμαστε πάλι λοιπόν. Πώς νιώθεις, πώς νιώθεις. Μπαμπαγκρόμπ. Νιώθω πολύ καλά. Ωραία. Λοιπόν, να πω κάτι. Τώρα θέλω να πω κάτι πρώτος. Λοιπόν, πάμε. Πριν εξηγήσουμε τα πάντα, πριν εξηγήσουμε rules, πριν εξηγήσουμε για τους... Έχετε μπει λογικά μέσα να μάθετε και τι γίνεται κάποιοι οποίοι δεν έχετε ξαναπέξει στο πρισινό του Νουνά κτλ. Υποσχέθηκα στους φίλους, σε κάποιους φίλους, να κάνω μια πάρα πολύ σκληρή ερώτηση πριν ξεκινήσει και να σας πω από τώρα ότι δεν τον έχω προετοιμάσει. Δεν ξέρει καν ποια θα είναι αυτή η ερώτηση, αλλά θα καταλάβετε όλοι. Λοιπόν, Μεσχέ Άκα, πείτε μου, γιατί οι περσινοί πρωταθλητές του Team Wars δεν βρίσκονται στα brackets. Πείτε μου, ο κόσμος διψάει να μάθει γιατί. Πολύ δύσκολη ερώτηση. Γιατί δεν ξέρω τι να σου πω. Αλήθεια. Γιατί δεν βρίσκονται στα brackets. Λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Αυτή θα είναι η δουλειά που θα κάνω. Ανηλυμένων υποχρεώσεων τόσο φλόρικα. Ότι και λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Εντάξει, καλύφθηκατε. Ειλικρινά τώρα θα γούσταρα να παίξω πολύ. Αλλά είναι πολλές οι υποχρεώσεις και εκτός αυτού ήταν και πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και έπρεπε να κοπούν κάποιες ομάδες. Δεν γινόταν. Ας πούμε, φτάσαμε σε νούμερο που έγινε critical. Θα παίζουμε για πάντα. Η αλήθεια είναι να το πούμε και αυτό. Ξεκινήσαμε και είπαμε ότι θα έχουμε 32 ομάδες τελεία όπως και πέρσι. Λοιπόν, καταρχήν να σου πω κάτι σε Ιακώ, το συγγνώμη. Δεν είπαμε καν καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Σε όλους τους παλιούς και τους νέους. Όσοι έχουν πει για πρώτη φορά και βλέπουν τον Κουντάν, δείξτε ένα follow, διαφήμιση. Τέλος διαφήμισης. Σε όσους μας βλέπανε και πέρσι και γουστάρανε και ξαναπήκανε να το κάνουν αυτό, εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Συνέχισε. Τι λέγαμε. Α, ναι, αυτό. Ήθελα να σε κράξω και λίγο ακόμα. Δεν παίζουμε φέτος. Όντως, εντάξει, είναι πολλές οι υποχρεώσεις. Σε καταλαβαίνω. Διάβαζε εκείνη πώς έχουμε τυπά. Γιατί, να πούμε ότι είμαστε live, να πούμε ότι θα προσπαθήσουμε κάποια match-up που και οι δύο ομάδες μας βολεύουν και έρχονται και παίζουν από εδώ, όπως το σημερινό match-up, θα το δείξουμε live. Χωρίς delay. Έτσι. Θυμόμαστε πέρυσι τα προβλήματα που είχαμε με το delay, γινόταν μια βλακεία, θέλαμε 10 λεπτά μετά για να διορθώσουμε, χάναμε ένα μάτς. Ναι, ναι. Ελπίζουμε ότι φέτος έχουμε οργανωθεί έτσι και αλλιώς καλύτερα και ελπίζουμε ότι δεν έχουμε για προβλήματα. Καλησπέρα Χαλιαμπούσα, καλησπέρα Ρουμάνιακ, δεν το βλέπω ονόματα από τα παλιά. Καλησπέρα καλημένοι. Σε αυτούς και Χαλιαμπούσα και του Ρουμάνιακ και όλους τους παλιούς. Μεγάλο σαουτάουτ στα παιδιά, καλησπέρα όλους τους υπόλοιπους. Πείτε μου λίγο αν υπάρχει πρόβλημα με τον ήχο, γιατί εδώ πέρα ο Έτη Κρυστό μας λέει ότι έχουμε ένα προβληματάκι λίγο, δεν ακούει πολύ καλά. Οι υπόλοιποι πώς το ακούτε? Πώς το λέει, Epic Crispo. Για πείτε λίγο. Εντάξει, είναι το πρώτο στιγμή που παρέχουμε πρώτη φορά σήμερα. Θα υπάρχουν κάποια θέματα και ελπίζω ότι θα τα. Τα μικ παραγωγή είναι ο Πέδε. Ωραία, θα το κοιτάξουμε. Μόλις κάνουμε ένα διαλυματάκι σε λίγο. Στο πρώτο διάλειμμα. Δεν πάω καλά. Απευθείαν σε Loud Boys. Απευθείαν όμως την πηγή. Προφαγητή, το κακό να τσιμπορείς βάλει. Έχω πάρει πολύ να τσιμπορείς. Πού σε λεσέ, Ιωνά. Α, να πω, τώρα ήθελα να πω κάτι, θα το πούμε και μετά στις ομάδες, ότι φέτος έχουμε... Είναι πολύ δυνατά η ένταση, λέει. Για κάτσα το τσιμπάρα, που να το κουλάς και... Να πω, όσο το φτιάχνει εδώ, Άκα, φαίνεται λίγο τέρμα όντως, ότι φέτος έχουμε και μια συμμετοχή από Κύπρο, έτσι. Ναι, είχαμε τελικά. Ναι, δεν παίζει να έρθει να τους δείτε, αλλά θα παίζουν online, τα παιδιά, αν υπάρχει πρόβλημα, έχουν και αποκρίνει τη συμμετοχή έτσι κι αλλιώς. Κάτι μου λέει ο Σόλωνας εδώ πέρα ότι είναι τα δικά του παιδιά. Καλή φάση. Ωραία, χαιρόμαστε που πήγε και εκεί. Θέλουμε λίγο. Το πάει δεν είναι λίγο εκεί. Γιατί πέρα, πες. Λίγο έτσι. Εντάξει, τώρα νιώθω λίγο καλύτερα. Λοιπόν, για το χαμένο σου λίγο μικ. Δεν ξέρω να είναι κομπλέ. Δεν έχουμε και τον Μπουλμπασάκο στη μέση να μας. Ναι, να μας διώχνει λίγο. Καλά, δεν ξέρει τώρα. Μπουλμπα Θεός. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Τίμος. Επιστρέφουμε έτοιμος. Πέρσι νομίζω πήγε πολύ καλά το τουρνουά. Νομίζω το ευχαριστήθηκε ο κόσμος πολύ και γι' αυτό το ξανακάνουμε φέτος. Εντάξει, ήταν μεγάλη επιτυχία. Okay. Εμείς το ευχαριστήκαμε πάρα πολύ. Διασκέδασα πάρα πολύ με το έτοιμος και γι' αυτό το φέρνουμε πάλι πίσω φέτος. Ελπίζω ότι θα γουστάρουμε φέτος όπως και πέρσι. Αλλά ποιος καλύτερος να μας μιλήσει για το έτοιμος από τους περσινούς προγραμματιστές. Να τους φέρουμε λοιπόν εδώ. Εντάξει, έπρεπε να γίνει παιδιά αυτό, γιατί τα bragging rights τελειώνουν κάπου εδώ, θα στρέψουμε καινούριο βίντεο. Φέτος δεν θα σταματήσουμε να είμαστε εμείς. Ήταν ωραίο όσο κράτησε, δεν μπορώ να πω. Σταθάρας εδώ, στα Brothers Boys, έτσι μπαίνουν όλα τα παιδιά μέσα. Για όσους δεν θυμούνται, ξεκινήσαμε πολύ άσχημα και όλες με μία ήττα
από Grande Pectoro Antisocial. Έτσι. Grande Pectoro Antisocial εκεί πέρα για την ομάδα του. On stream. Ξεκίνησαν πολύ άσχημα. Πέσαμε λίγες μπράκετ από το πρώτο παιχνίδι και με 9-10 διαδοχικές νίκες κατορθώσαμε να σηκώσουμε το τίμημα. Γι' αυτό για όλες τις ομάδες πίστη, έτσι. Πίστη μέχρι το τέλος. Αλέψτε. Για να δούμε ποιος θα είναι πάλι φέτος ο νέος μάλλον πρωταθλητής, έτσι. Ναι, δεν χάνετε τίποτα η ομάδα. Και την πρώτη φορά, άμα χάσετε, μπορείτε να σηκώσετε ακόμα το τουρνουά. Το κάναμε εμείς, μπορείτε και εσείς. Είναι τόσο απλό. Ωραία, να πω εγώ μερικά. Πες εσύ, σε πάρε εγώ το μικρόφωνο, μπορείς να βοηθήσουν κάτι. Να πω εγώ μερικά πράγματα, να πω όντως αυτό που λέγαμε και το κόψαμε, ότι λέγαμε να βάλουμε να κάψει 32 ομάδες, για άλλη μια φορά δεν τα καταφέραμε, η συμμετοχή ήταν μεγάλη. Αναγκαστήκαμε, κόψαμε κάποιες ομάδες βέβαια, σίγουρα. Τελευταία στιγμή νομίζω κόπηκε σίγουρα μια ομάδα για να μην πάμε 43. Ναι. Sorry στα παιδιά, αν μας βλέπουν. Απλά ήταν η τελευταία ομάδα όντως και δεν μπορέσαμε να βγάλουμε. Δεν θέλαμε να βγάλουμε κάποια άλλη, θέλαμε να βγάλουμε την τελευταία. Βγαίνουμε το μικροφωνάκι, μπερδιδάς για λίγο. Θα προσπαθήσω να το μοντάρουμε λιγάκι στο διάλειμμα. Το χαμήλωσα λίγο ακόμα, ελπίζω να είναι λίγο καλύτερα. Κοιτάμε και εμείς να μην φωνάζουμε. Να σφέρουμε τα αυτιά. Εντάξει, να το πάμε λίγο πιο λίγο. Να πούμε λίγο γι' αυτό λίγο για το τουρνουά. 42 ομάδες λοιπόν για φέτος, υπήρχε αρκετή συμμετοχή. Ομάδες από όλη την Ελλάδα. Και ένα στοιχείο που θα πω χαρακτηριστικό, υπάρχει μόνο μία ομάδα η οποία είναι η ίδια με πέρσι. Αυτό δεν πιστεύω. Υπάρχει καμία άλλη ομάδα. Υπάρχουν δίδυμα που είναι η ίδια, αλλά κανένα όνομα. Η μόνη ομάδα που έχει το ίδιο όνομα και την ίδια σύνθεση είναι η αγαπημένη Team Hogger. Εντάξει, αγαπημένη του λαού. Πέρσι νομίζω είχαμε αποκλείσει εμείς στο Losers Bracket. Εντάξει, αγαπημένο ζευγάρι. Τώρα είναι και στην ίδια ομάδα νομίζω. Έτσι, ναι, ναι. Στους Ρέγγι. Σίγουρα θα τους δούμε και live on stream κάποια στιγμή εδώ. Τους χώρουμε εννοείται να παίξουν. Μαρσέλο και Κρόμπα. Βλέπεις εκεί, Αλούφαν Πάρκ στο Twitch. Ελπίζω να ξεκινήσουμε να κοπούν αυτά. Έχω μοντέλο το σκύλι, περιφρουρούν το χώρο. Αυτό να πούμε πάλι, ότι πέρσι ήμασταν με delay. Κάποια παιχνίδια αναγκαστικά θα τα κάνουμε με delay και φέτος. Δεν γίνεται αλλιώς. Αλλά αν μπορούν οι δύο ομάδες να είναι από εδώ, όπως το σημερινό WhatsApp, θα το έχουμε χωρίς delay για να μπορούμε τουλάχιστον να βλέπουμε και εσείς τι λέτε, να λέμε καμία μαλακία μαζί. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε στα του τουρνουά, γιατί θα μιλήσουμε λίγο για το format και πώς θα γίνονται τα παιχνίδια, για να ακούσουν και οι παίκτες και να το καταλάβει και το κοινό πώς ακριβώς παίζει το σύστημα, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ λίγο κάποιους ανθρώπους οι οποίοι το κάνανε γεγονός στο τουρνουά, γιατί χωρίς την υποστήριξη τους δεν θα γινόταν τίποτα. Θα λέγαμε ότι είναι διαφήμιση αυτό, αλλά δεν είναι διαφήμιση, παιδιά, 100%. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά, αν δεν βοηθάγανε, δεν θα γινόταν. Δηλαδή, οι εταιρείες οι οποίες στηρίζουν όλη αυτή τη φάση για να έχουμε τα στριμάκια μας και να περνάμε καλά. Πρέπει να τις στηρίζουμε και εμείς αναλόγως, έτσι. Καλησπέρα Ρίζλα, και άλλος αγαπημένος παλιός εδώ, Φρυ Ρίζλα. Έτσι, ναι. Καλησπέρα. Λοιπόν, Logitech λοιπόν, και το τουρνό ονομάζεται Logitech Teamwars, έτσι, μεγάλη βοήθεια της Logitech, που μας έδωσε για να ξεκινήσουμε το τουρνό, για να μπορέσουμε να έχουμε τα resources να το κάνουμε, και φυσικά... Επαθλό, ναι, και φυσικά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και ένα gear το οποίο αξίζει πολύ, George. Ναι, είναι πολύ. Είχαμε την τύχη, το gear λέω. Ας τα λεφτά. Λύσα. Όχι gear, πολλά λεφτά. Αυτό εννοώ. Λέω ναι. Είναι και το gear πολλά λεφτά. Αξίζει πολλά λεφτά. Βέβαια. Είχαμε την τύχη να το έχουμε να το δούμε αυτό. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Είχαμε την τύχη, η Λόγκη να μας δώσει εμάς τον gear να το δοκιμάσουμε. Βλέπω εδώ φοράω κιόλα. G430, εντάξει, 7,1 κτλ. Πολύ δυνατά. Και τα μάτια στο καινούργιο Hyperion, πολύ καλό. Τα keyboards έχετε δει, υπάρχουν και εδώ στο Battle.net και έτσι περνάω στον επόμενο. Καλό στηριχτή μας. Ναι. Να έρθετε να παίξετε με τα keyboards και τα mouse και όλα που υπάρχουν εδώ πέρα, να τα δείτε, να τεστάρετε και γιατί όχι μετά να τα αγοράσετε. Battle.net. Το καινούριο χώρο μου Gul'dan. Εντάξει. Το stream είναι πάρα πολύ δυνατό. Οι καταστάσεις είναι πάρα πολύ δυνατές. Τι να πω. Τα παιδιά εδώ πέρα μας βοηθάνε όσο μπορούν. Είναι απίστευτη η συνεργασία που υπάρχει. Ό,τι προβλήμα υπάρχει και τώρα, ας πούμε, ξέρω, με το μικρόφωνο και αυτά, με το που κάνουμε το break, θα το δούμε κτλ. Το μαγαζί είναι ένα τέρας. Είναι of epic proportions. Εντάξει, περισσότεροι ίσως έχετε έρθει και το έχετε δει. Για όσους δεν το έχετε δει, τι να πω, εντάξει, είναι διαμάντι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κοστάρουν. Και θα μας κοστάρουν και για κάποια τουρνουαδάκια άλλα που θα κάνουμε. Ακριβώς. Και είναι το μοναδικό καφέ που έχει streaming room, έτσι. Αποκλειστικό. Για να μπορούμε να έχουμε μια σωστή ποιότητα στο stream. Yeah. Πολύ σημαντικό. Και ήταν σημαντικό και για εμάς αυτό. Εννοείται. Θα το εξασφαλίσουμε. Οπότε, παιδιά, και θα ήθελα να πω εδώ, ελάτε Παρασκευές να παίξουμε και παρέα. Και οι ομάδες, όσοι γουστάρετε, να έρθετε να παίξετε το παιχνίδι σας από εδώ. Και οι υπόλοιποι που θέλετε να παρακολουθήσετε, μπορούμε να θα έχουμε εδώ πέρα αποβολή, να τα πούμε για από κοντά εμείς, να τα πούμε και με τους παίκτες από κοντά.
να παίξετε και το παιχνιδάκι σας. Είναι super το κλίμα εδώ, full gaming, ελάτε, μπατ, είναι ευκαλιά, τέλειος. Εκτός αυτό λοιπόν, οι υπόλοιποι υποστηρικτές, καλό TV και φέτος όπως και πέρσι, μαζί με τους Gundam, βοηθούν και συνδιοργανώνουν τα τουρνουά μας. Εδώ θα κάνει Netflix στο Αντρέα. Netflix στο Αντρέα, θα δούμε, σωστό. Πάντα Shop και Anime House, σταθεροί, φοβεροί υποστηρικτές των Order of Gundam. Απ' την αρχή. Και φέτος είναι μαζί μας, μας βοηθούν με όλα τα θεματάκια μας και μας δίνουν για το κάτι για να μπορούμε να κινηθούμε κι εμείς και μας δίνουν και τα δωρά και τα φανταστικά τα οποία θα δώσουμε σήμερα σε όλους εσάς για να γιορτάσουμε την έναρξη του Τιμούρς. Να πούμε τι δώρα έχουμε για σήμερα για όσους δεν το έχουν τσεκάρει. Λοιπόν, έχουμε 15 μπουστεράκια Hearthstone, εντάξει, για όλους σας. Δύο coasters, τα οποία ήμουν σίγουρος όταν θα ρωτήσω ο κόσμος τι είναι τα coasters, ρε γάμα, να σε εξηγήσει με τα coasters. Εγώ στο είπα, το βάλεις. Γι' αυτό το έφερα το coaster μαζί, για να καταλάβετε το μάλιστα τι είναι. Για δείξτε. Άμα καταφέρω να τα ανοίξω, δεν μπορώ να δείξω κιόλα. Λοιπόν, αυτό είναι original Blizzard merchandise, έτσι. Δεν θέλω, είστε αστεία. Μας το έχει στείλει η μαμά Blizzard για όλους σας, να το δώσουμε. Λοιπόν, το coasteράκι λοιπόν είναι αυτό ακριβώς εδώ. Το οποίο είναι το λένε κόστερ. Είναι πανάκι για να καθαρίζεις τα μπλεκιές και τέτοια. Εγώ έχω ένα. Έτσι, όχι, δεν είναι πειρα εγώ, το αγόρασα εγώ. Ναι. Εντάξει, και είναι πολύ φοβερό. Βολεύει πάρα πολύ. Και μάλιστα είναι υπογεγραμμένο από Megatork. Τώρα δεν φαίνεται εδώ, αλλά έτσι, έτσι, το γύρω στην πορά του Megatork. Ουρανό Megatork. Λοιπόν, θα δώσουμε δύο τέτοια. Τι άλλο θα δώσουμε λίγο. Θα δώσουμε ένα εργαλείο Game of Thrones από το Fantasy Shop. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Fantasy Shop. Και shout out τέλος και σε Παναγιώτη, Αστρινό και Τζόνι επάνω, άλλοι με χάος παιδιά. Εννοείται. Μαζί μας θα δώσουμε και από εκεί ένα. Ένα. Όχι το Sonic, τον Knuckles. Τον Knuckles. Που παίζει ο δεύτερος παίχτης. Αυτά για τους παλιούς, έκαμε κάτι άλλο. Φιγκιουρίν λοιπόν από. Αυτά. Από το Sonic. Ένα φιγκιουρίν. Εντάξει, καλά είναι η αρχή, πιστεύω. Νομίζω καλά είναι. Ευχαριστούμε όλους τους χορηγούς για τα ωράρια που μας δώσανε. Να ευχαριστήσουμε και τον Άντο Six Clothing που δεν έχουμε κάτι τώρα να δώσουμε άμεσα. Θέλω να βλέπω και τι λένε. Βέβαια. Έτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Άντο Six Clothing. Πάντα σε πορτάρι την ομάδα. Μας φέρνει και τις εμφανισάρες μας. Θα τις δείτε και σε λίγο καιρό στα τουρνουά. Έτοιμες. Να κάνουν εμφάνιση δυνατή. Shout out to Peros λοιπόν. And the Mighty Finger. Πάνω Σαλόνικα και One to Six Clothing. Λοιπόν, ευχαριστούμε αυτά. Πάμε να μιλήσουμε για το tournament. Για το tournament. Σε πολύ λίγο θα έχουμε μαζί και. Χοκάι με Αλούθαν Πάρκ να κάνουμε μια πρώτη συνέντευξη. Θα πιάσουμε το Χοκάι από τα μούτρα να μας πει τι έγινε στην Κίνα. I promise. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε το τουρνουά. Καλημέρα στο Αλούθαν Πάρκ όμως τώρα γιατί το αφήσει να παίξει. Εντάξει, θα κάτσει λίγο σαν δεν θα άλλο. Δεν πειράζει. Δεν έπαιξε με το Κινεζάκι. Εγώ πήγα μέχρι την Κίνα και όλα αυτά. Το Κινεζάκι το ταξίδι ήταν στο Χοκάι το είδε πόσο επική φωτογραφία ήταν αυτή. Την είδε στην φωτογραφία. Αυτή που ήταν με την Κάστερ. Όχι, που ήταν ο Χοκάι με το Κινεζάκι. Όχι, δεν είδα. Εντάξει. Κλάμα μόνο. Ήταν έτσι αυτή. Λοιπόν, πάμε. Να πούμε λίγα πράγματα για τον Τζούγκο πριν ξεκινήσουμε να φέρουμε τα παιδιά κτλ. Εντάξει, καταλαβαίνω. Bear with us, έτσι. Είπαμε να τα πούμε και λίγο σήμερα. Πρώτη εκπομπή είναι. Συνήθως δεν θα έχουμε τόσο μεγάλο intro. Ναι, καλά είναι. Βλέπουμε και την Captain America εκεί πέρα. Τσάντα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Για όσους έχουν μπει, για να μάθουν κάποια πράγματα, θα τα εξηγήσουμε και σε εντάχει μάλλον. Και με το που τελειώσει το πρώτο game και πάμε να δούμε το δεύτερο για όσα παιδιά έχουν μπει εκεί, αλλά πάμε για εσάς τώρα. Για όσους δεν ξέρουν, πώς παίζεται το Timurus. Το Timurus ξεκινάει σήμερα, εντάξει, έχει γίνει έναρξη, το οποίο σημαίνει ότι από σήμερα μέχρι την άλλη Πέμπτη περιμένουμε αποτελέσματα στο group του Facebook Logitech Timurus, από τις ομάδες, έχουν μπει όλες οι ομάδες πιστεύω μέσα σε αυτό το group, ειδικά για τις ομάδες που παίζουν. Αποτελέσματα των match-up σας. Για να μην υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα, εντάξει, Ελληνάρες είμαστε. Πέρσι φυσικά, ουσιαστικά πιστεύω ότι θα μπορούσαμε διάφορα προβλήματα, αλλά τελικά. Τίποτα. Πέρσι πήγε. Ούτε ένα πέρσι δεν υπήρξε, παιδί μου. Δηλαδή, ένα τύπο έγινε κάτι, πώς, ότι του πέσε το Ιντερνετ, όχι, πώ θα ρισκρίσω. Δεν είπε κανεί τίποτα. Γαμώ τώρα το παιδί το δέχτηκε. Όχι, πραγματικά μπράβο, θέλω και φέτος να πάει έτσι, μάγκε. Και το πιστεύω εγώ, ειλικρινά. Ωραία. Και α λένε οι άλλοι ότι είμαστε Ελληνάρες κτλ. Λοιπόν, έχετε μια εβδομάδα να παίξετε με τους αντιπάλους σας. Πώς θέλετε να το κάνετε αυτό όπως γουστάρετε. Σπίτι σας, μαζί και δύο, αυτό είναι το Timurus. Έτσι και αλλιώς και τα παιδιά εδώ μαζί θα παίζουν τα δύο. Τώρα είναι ο Χοκάι μαζί, θα του λέω Χοκάι εκεί πραγματάκια του αλλού που ξεκινάει ο αλλού πρώτος. Παίζετε τα μάτια σας με το φορμάτ το οποίο θα εξηγήσουμε σε λίγο. Μας στέλνετε αποτελέσματα 2-0, 1-1. Πώς γίνεται αυτό, παίζει ο Captain με τον Captain. Πολύ σημαντικό. Εντάξει, υπάρχουν όλα τα IDs στο group. Τσεκάρετε, κάνετε add, μιλάτε, παίζετε. Παίζει ο Captain με τον Captain, παίζει ο Wigman με τον Wigman.
Αν μια ομάδα κερδίσει 2-0, περνάει. Αν μπει στο φάει τα παιχνίδια, αν η άλλη ομάδα κερδίσει 2-0, περνάει. Αν έρθει 1-1, παίζουν οι δύο νικητές μεταξύ τους. Ακριβώς. Παιδιά, κανονίστε τα ματσάπ σας γρήγορα με το που έρχεται Παρασκευή. Βρείτε τους αντιπάλους σας από τα brackets. Κάντε ένα ποστάκι στο group. Μιλήστε τους προσωπικά ή ό,τι θέλετε. Κανονίστε το ματσάπ σας για να έχετε χρόνο να συνοηθείτε. Μπορείς Δευτέρα, όχι. Να τα πούμε Δετάρτη, ωραία. Ναι, να το παίξουμε Δετάρτη. Για να υπάρχει χρόνο να βγαίνουν τα αποτελέσματα να προχωράμε το τουρνουά, γιατί θα έχει διάρκεια το τουρνουά. Θα είναι δίμηνο τρίμηνο, σας το λέω. Όσο προχωρήσετε, θα πάτε μακριά. Να διακόψω και να πω κάτι που έγινε πέρσι, γι' αυτό να το λύσουμε από τώρα. Δύο ομάδες δεν προλάβαμε να παίξουν. Εντάξει, μια ομάδα ήταν και δικιά μας. Εντάξει, ο Thunderbolt με τον Μπλοφ. Σε περίπτωση τέτοια, ας πούμε, πέρσι είχαμε αποκλείσει και τις δύο ομάδες, γιατί πραγματικά και οι δύο ομάδες το είχαν ακυρώσει από μια φορά. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Η μία ομάδα ακύρωσε μια φορά, η άλλη ομάδα ακύρωσε μια δεύτερη, δεν μπορούσε. Φύγανε και δύο ομάδες από το τουρνουά. Αυτό θα κάνουμε και φέτος. Παρ' όλα αυτά, αν κάνετε μια επικοινωνία και υπάρξει λύση για το πότε θα παίξετε και ακυρώσει η άλλη ομάδα παραπάνω φορές από ό,τι εσείς, καλό είναι να παίρνετε ένα screenshot κτλ. Να μπορέσουμε να βγάλουμε μια άκρη αν τύχει το οτιδήποτε και δεν προλάβετε μέσα σε μια εβδομάδα έλεος. Ναι, να παίξετε ένα παιχνίδι και στον. Τώρα όχι, θα σα πει για το φορμάτι. Ωραία, το φορμάτι. Να πω καταρχήν το φορμάτι είναι τόσο ελεύθερο, διότι το τουρνουά είναι ελεύθερο, παιδιά. Είναι online το τουρνουά, το οποίο σημαίνει ότι δεν δηλώνεται εντέξ πουθενά. Μπορείτε να παίξετε ό,τι εντέξ θέλετε, δεν μπορούμε αυτά να τα ελέγξουμε με κάποιο τρόπο. Οπότε το φορμάτι το επιτρέπει σε όλους να παίξουν ό,τι εντέξ θέλουν. Έτσι. Να αλλάξουν. Να έχουν διαθέσιμα 9 εντέξ και να βάλουν όποιο χρειάζονται εκείνη τη στιγμή και φυσικά να συνεννοούνται και με του παίκτε του. Αυτό στο online τουρνουά έτσι καλώ όλοι γνωρίζουμε ότι γίνεται κατά κόρον. Όλοι. Κάθομαι να παίξω ένα τουρνουά online και ένα άλλο 5 γύρω. Οπότε έπρεπε να το κάνουμε εμείς νόμιμο και να είναι κομπλέ, έτσι. Δεν το συζητάω καν. Λοιπόν, το format. Το format είναι αυτό που εμφανίστηκε κάποια στιγμή σαν κου στο εξωτερικό. Εμείς όμως τώρα το λέμε μπόμπα. Τι κου! Γιατί κου που δεν τα πει. Και τέτοια, ρε. Εντάξει, μπόμπα λέγεται το format. Εμείς τώρα το λέμε μπόμπα. Λοιπόν, μπόμπα λοιπόν το format και αυτό τι σημαίνει. Ξεκινάμε οι δύο παίχτες να παίξουν το ματσά μεταξύ του. Ο καθένας βάζει ότι δεν νομίζω ότι θέλει να ξεκινήσει με αυτό. Οι δύο παίκτες βλέπουν το match-up πριν κάνουν mulligan. Αποφασίζουν αν θέλουν να παίξουν το match-up αυτό ή όχι. Αν θέλουν, κάνουν mulligan, συνεχίζετε το παιχνίδι κανονικά. Αν μέσα από τους δύο παίκτες δεν θέλει να το παίξει, δεν του αρέσει, ρε παιδί μου, βλέπει το match-up, δεν είναι εφεύρετο, δεν του αρέσει το χέρι του, οτιδήποτε. Πριν κάνει mulligan όμως, έτσι. Εκείνη τη στιγμή κάνει concede και μετράει ότι ξόδεψε το κου του. Όταν ξοδέψει το κου σου, σημαίνει ότι ακυρώνει αυτό το deck για τον αντίπαλο. Αυτό το plus για τον αντίπαλο, έτσι. Μην βάλει ένας, ξέρω, είχα χάνει το πιτέρα βαλαζού, δεν παίζει αυτό. Άμα φύγει ο γόμπλο από το μέση, έφυγε. Λοιπόν, μία φορά λοιπόν στο ματσάπ έχει δικαίωμα να το κάνει αυτό ο κάθε παίκτης, από τους δύο μεταξύ τους, και κατά τα άλλα όταν το ξοδέψει, τελειώνει και πρέπει να κερδίσει ένα best of 5. Όπως φτάσει πρώτος στις τρεις νίκες, είναι ο νικητής της αναμέτρησης. Ακριβώς. Όπως είπε πριν και ο Γιώργος. Κρατάει deck. Ακριβώς, ο νικητής κρατάει πάντα deck. Όπως είπε πριν και ο Γιώργος, όταν από τη μία ομάδα κερδίζουν και δύο παίκτες προκρίνεται αυτή η ομάδα, αν κερδίσει ένας και ένας, παίζουν δύο νικητές μεταξύ τους ένα τελευταίο best of 5 για να κρυθεί ο νικητής που θα πάρει την νίκη σε αυτό το match-up. Και είναι double elimination bracket. Γνωρίζουμε πολύ πολύ καλά τι είναι αυτό. Έχετε δύο ευκαιρίες. Άμα χάσετε και πέσετε στα losers bracket, άλλη μία από εκεί. Άμα χάσετε δεύτερη φορά, κλείστε το τουρνουά. Όπως είπε ο Γιώργος, μου άρεσε αυτό. Λοιπόν, τέλειο. Όχι, δεν άρεσε τέλειο. Λοιπόν, να ευχαριστήσω τον φίλο μου που δίνει πολλά likes για την μπλούζα. Nike Brutal Legend. Για όσους ξέρουν. Κολσκουλιά, μόνο. Λοιπόν, εμένα έχει διπλό νόημα. Ναι, είναι και το δεχτό. Είναι και το χρυσό, το Brutal Legend. Λοιπόν, να πούμε πάλι ένα γεια σε όλους, γιατί έχετε ξαναμπεί, έχουμε μαζευτεί παραπάνω παιδιά και τα λοιπά. Να πούμε ένα γεια σε όσους μπήκαν τώρα ξανά, εντάξει. Τώρα μόλις τελειώσαμε και λέγαμε για τις μπόμπες. Πολύ σημαντικό είναι αυτά που λέει ο Γιάννη, απλά να προσθέσω για να το κλείσουμε το θέμα με τις μπόμπες. Ρωτήστε τώρα, αν έχετε κάποιο πρόβλημα, θα σας μιλήσουμε τώρα. Live, πείτε. Πολύ σημαντικό όμως είναι ότι η μπόμπα παίζεται τη στιγμή που βλέπετε το πρώτο σας χέρι και τον deck του αντιπάλου πριν κάνετε mulligan. Δεν μπορώ πραγματικά να τονίσω πόσο σημαντικό είναι αυτό. Εντάξει, μην κάνετε mulligan. Γιατί πραγματικά αν υπάρξει screenshot σε mulligan, θα είναι χαμηλό παιχνίδι. Ακριβώς. Άμα κάνετε concede μετά το mulligan, είναι loss. Να το ξέρετε αυτό, έτσι. Ναι. Σημαίνει loss. Σημαίνει loss. Ακριβώς. Αυτό. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω εγώ. Θέλω απλά να. Πόμε στα παιδιά να δούμε να του πούμε στην Ευξούλα, να δούμε τι γίνεται, να μπούμε σε ένα πολύ μικρό break. Να ξαναπώ για όσου μπήκαν τώρα ότι είμαστε live και ότι δεν θα μπούμε σε delay γιατί έχουμε και τι δύο ομάδες εδώ. Πολύ σημαντικό. Wow. Πάμε να κάνουμε ένα break, να δώσουμε λίγο πολύ λίγο φάση με το μικρόφωνο να δούμε τι γίνεται. Ναι, να τσεκάρουμε εδώ το μικρόφωνο. Πολύ μικρό break, παιδιά. Και να απαντήσουμε. Όταν κάνω κου, τα deck του. Όχι, όταν κάνεις κουρ δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν, θα το λέμε μπόμπα, δεν θυμάμαι να έχεις. Λοιπόν, πάμε.
Μάρια, δεν πας καλά σήμερα, έτσι καλύτερα στον Κουντρούμι σε περιμένει. Λοιπόν, πάμε. Αν κατέβει ο Ιοντέκ ο... Όχι, δεν χρειάζεται να κατήσει το Ιοντέκ. Μόνο περίπτωση που χρειάζεται να κατήσει το Ιοντέκ είναι να κερδίσεις. Αν κερδίσεις. Δεν θέλετε νίκη, μπομπά. Δεν χάνεις τον Ιοντέκ αυτό άμα κάνεις μπομπά, εσύ. Αλλά δεν χρειάζεται να το κρατήσεις κιόλας. Ακριβώς. Άλλες ερωτήσεις, πάμε. Αν ο άλλος κάνει μπομπά, αν έχει κάνει μάλλον, γιατί κάνω εγώ. Βγάζω φωτό. Ναι. Πας εκεί, άκου να δεις πρόσεξε, πρέπει να δεις λέω print screen λέγεται, P, ναι, αυτό του το λες πριν γίνει οτιδήποτε, του λες φίλε sorry, έκανες mannequin, δεν παίζεις μπομπά, έχεις loss και άμα σου πει αού αού πατάτες, κρεμμύδια, ντομάτες, σαλάτα δηλαδή, του λες sorry, θα το στείλω στα παιδιά και το στείλεις κατευθείαν στο Logitech Team Wars. Εντάξει, το βλέπουμε όλη μέρα τον group, κάποιος admin θα σου απαντήσει, θα τελειώσει η φάση. Αν έχει κερδίσει με αυτό το group, με αυτό το deck. Με αυτό το group, καλά. Το κρατά. Το deck, το κρατά. Το κρατά. Τι είναι αν έχει κερδίσει πριν. Δεν έχει πριν. Όταν κερδίζει με ένα deck, δεν μπορεί να το κάνει. Ναι, να χάσει. Εννοεί σε conjunction με την ερώτηση του αλλού παιδιού. Να. Καταλαβαίνει. Okay. Έχει κερδίσει, μετά πάμε δεύτερο ματσάπ. Κάνει μπόμπα. Ναι, το κρατά. Μακδέθ, το κρατά ναι, εκεί. Βέβαια. Η μόνη φορά που δεν το κρατά είναι αν δεν έχει κερδίσει με αυτό. Και κάτι άλλο με ρώτησε ένα παιδί κάποια στιγμή. Συμμετοχές μέχρι πότε δηλώνουμε. Σκαζάν, φλαράκι, φοβερός, έχει τελειώσει. Έχουμε κλείσει. Έχουμε 42 ομάδες και σημαίνει έναρξη. Έχουμε κλειδώσει τις συμμετοχές, δεν αλλάζουν. Πίτσα παραδείγματος. Λοιπόν, να το πω αυτό γιατί με ρώτησα να παιδί καλή ερώτηση. Αν χάσετε μια φορά από ένα deck και πάτε σε δεύτερο ματσάπ και πάλι πάλι το ίδιο deck, μπορείτε να βρίσκετε μπόμπα στο δεύτερο ματσάπ. Εντάξει. Δεν είναι ότι επειδή χάσετε ένα παιχνίδι μετά δεν μπορεί να ρίξει μπόμπα. Να δούμε γιατί το λέμε αυτό. Μας ρώτησε ένα παιδί, ξεκινάει ο αντίπαλος και βάζει wall-lock. Και είμαι εγώ και το κοιτάω και λέω εντάξει, άμα είναι handlock, το παλεύω. Άμα είναι ζου, το πιάμε. Όντως, παίζουμε, δεν ρίχνω μπομπά και είναι ζου, τον πίνω. Ξεκινάω, βάζω άλλο deck και την τρώει την μπομπά στο δεύτερο ματσάπ και χάνει το wall-lock του. Εντάξει. Αυτό. Έτσι διώχνουν και τα ζου από πάνω σας. Είναι αντιζού, τέτοιο. Σπρέι. Μπομπά αντιζού. Λοιπόν, αυτά. Πάμε να κάνουμε διαλυματάκι για το πολύ γρήγορο, παιδιά, δεν θα αργήσουμε καθόλου. Σε 5 λεπτά για το πολύ είμαστε πίσω με συνέντευξη Χοκάι και Αλίφαν Πάρκ για να ξεκινήσουμε και τα games. Ωραία. Πάμε. Be right back. Be right back.